σημερινή το πίπιτα. Για τον έρωτο σας εύχομαι υγεία χωρίς προβλήματα. Να είστε καλά. Παρακαλώ και την έρωτο του Λυκοδήμου, γραμματέα του συλλόγου μας, θα προσέφε. Θα δείξω στον ετήσιο χορό για την κομπή της πίτας του συλλόγου μας για να σας ευχηθώ χρόνια πολλά και μια χρονιά γεμάτη υγεία, υγεία προσωπική και οικογενειακή ευτυχία. Παρακαλώ τον πατέρα Τιμόθεο να έρθει να ευλογήσει την πίτα μας. Που είχε μεταφέρει από τις πατρίδες που είχα ριζώσει για χιλιάδες χρόνια. Απέλειπε, πέρασαν σχεδόν 90 τόσα χρόνια και οπωσδήποτε τα έθιμα και οι παραδόσεις μεταδόθηκαν στη γενιά που έρχεται. Και επειδή όπως το δέντρο όταν αποκοπούν οι ρίζες του ξερεύεται έτσι και κάθε λαός, όταν αποκοπεί από τις ρίζες του, από τα έθιμά του, από τις παραδόσεις του, και αυτός χάνει τη μνήμη. Εύχομαι λοιπόν σε όλους τα δέοντα. Και με αυτές τις ευχές κόβω την πίτα, ευχόμενος να χωράει να περάσετε μια πολύ όμορφη βραδιά. Τόρους, σεβαστέ πατέρα του Μόρφου. Καλή φίλες και φίλοι, είναι βέβαιο ότι η χρονιά του 2013 θα είναι μια δύσκολη. Ας ευχηθούμε λοιπόν να είναι η τελευταία δύσκολη χρονιά, να είναι η απαρχή μιας αισιόδοξης νότας για τον μέλλον. Ο Δήμος Νέος του τιμώντας τα 100 χρόνια όλων αυτών των ανθρώπων που έδωσαν τη δική τους μάχη τότε, έδωσαν το αίμα τους για να βρίσκεται αυτή η περιοχή ελεύθερη, δημιουργεί προϋποθέσεις μνήμης, μαζί βέβαια και στη συνεργασία με τους συλλόγους, σε όλη τη διάρκεια του 2013, έτσι ώστε να δώσουμε σύμφωνα με τις αρχές και τις αξίες που πρέπει την τιμή σε όλους αυτούς τους ανθρώπους που στο παρελθόν έδωσαν τη δική τους ζωή για να είναι αυτός ο τόπος ελεύθερος. Σε αυτή λοιπόν την προσπάθεια είμαι βέβαιος ότι και ο Σύλλογος των Κρασιατών όπως και οι υπόλοιποι σύλλογοι θα βοηθήσουν και θα συνδράμουν. Θα πρέπει επίσης να πω ότι οι Μπρασιάτες είναι ένας σύλλογος που δεν έχει πολλή ιστορία στον έστω χρονικά, ιδρύθηκαν τα τελευταία χρόνια. Και έχουν όμως να επιδείξουν ιδιαίτερη δράση στον πολιτισμό, πολλοί αξιόλογοι με μεράκι και ζήλο και πιστεύω σε αυτή την προσπάθειά τους έχουμε ανταποκριθεί στον βαθμό που μπορούσε ο Δήμος δίνοντας τέλη και ταυτόχρονα βοηθώντας σε όποια εμάς περιπτώσει πρωτοβουλία και προσπάθεια να πείσουμε. Εύχομαι λοιπόν σε όλους υγεία για το 2013 και φυσικά στο Σύλλογο να συνεχίσει να δημιουργεί τις προϋποθέσεις να μεταφέρει τον πολιτισμό αυτόν που κληρονόμησε από τους προγόνους στους νέους ανθρώπους και σε όλους εμάς να συμμετέχουμε στο βαθμό που μπορούμε σε όλες τις προσπάθειες που κάνει ο Σύλλογος. Καλή επιτυχία λοιπόν και καλή συνέχεια στην προσπάθεια του Συμβουλίου αλλά και σε όλους εσάς που πλησιώνετε το Σύλλογο και καλή συνέχεια για το μέλλον.